Να καλέσουμε τώρα τον δημοσιογράφο και συγγραφέα, τον κύριο Αλέξανδρο Τσίγκο, να έρθει μαζί μας. Λοιπόν, καλησπέρα. Δεν είμαι ούτε δημοσιογράφος ούτε συγγραφέας. Είναι ψευδής. Ναι. Ευχαριστώ την Άννα για την πρόσκληση. Ευχαριστώ και τον Ιαννό. Είχα σκεφτεί πρώτα να πω το «αν». Ευτυχώς που δεν το επέλεξα. Ναι. Αλλά σκέφτηκα ότι δεν υπάρχει πια αυτό το «εάν». Έχουμε περάσει στο μετά. Όπως βέβαια και το ποίημα που αποφάσισα να απαγγείλω, πάλι το έχει ξεπεράσει ο χρόνος. Είναι το «Ας ιδιωτικοποιηθεί το όνειρο». Και ταιριάζει πάρα πολύ με την εποχή μας εδώ τα τελευταία 15, 20, 30 χρόνια. Η ευκαιρία που το έγραψε ο Ζωσέ Σαραμάγου ήταν η επιθυμία του Υπουργού Τουρισμού ανάμεσα σε όλα τα υπόλοιπα της κυβέρνησης Φουτζιμόρι να ιδιωτικοποιήσει το Μάτσου Πίτσου και να ιδιωτικοποιήσει και το Τσάν Τσάν, είναι μια προ-Ίνκα πόλης στο Περού. Και έτσι λοιπόν ο Σαραμάγκο γράφει, αφού έχουν ιδιωτικοποιηθεί τα πάντα στο Περού της εποχής εκείνης, έτσι όπως και εδώ στην Ελλάδα, και είμαστε ήδη στη διαδικασία της ιδιωτικοποίησης και του ανθρώπου, της μνήμης, των πάντων. Και ευτυχώς ίσως που υπάρχουν κάτι τέτοιου είδους εκδηλώσεις, που όπως έλεγε η Θάτσερ, δεν υπάρχει κοινωνία, υπάρχει άτομο, συνερχόμαστε ως άτομα για να φτιάξουμε μια μικρή κοινωνία. Το έγραψε λοιπόν στα τετράδια του Λανθαρότε, όταν ήταν στις Κανάριας νήσους. Ας ιδιωτικοποιηθεί λοιπόν το όνειρο. Αυτό μου φαίνεται μία χαρά. Ιδιωτικοποιήστε το Μάτσου Πίτσου, ιδιωτικοποιήστε το Τσάν Τσάν, ιδιωτικοποιήστε την Καπέλα Σικστίνα, ιδιωτικοποιήστε τον Νούνιο Γκοζάλβες, ιδιωτικοποιήστε τον καθεδρικό ναό της Σάτσα, ιδιωτικοποιήστε την κάθοδο του Σταυρού του Αντώνιο Κρισταλκόρε, ιδιωτικοποιήστε το Πόρτικο ντε Γκλόρια, το Σαντιάγκο ντε Κομποστέλα, ιδιωτικοποιήστε τις Άνδες, ιδιωτικοποιήστε τα πάντα, ιδιωτικοποιήστε τη θάλασσα και τον ουρανό, ιδιωτικοποιήστε το νερό και τον αέρα, ιδιωτικοποιήστε τη δικαιοσύνη και τον νόμο, ιδιωτικοποιήστε το διερχόμενο σύννεφο, ιδιωτικοποιήστε το όνειρο, ειδικά αν είναι ένα όνειρο ημέρας, με τα μάτια ανοιχτά. Και τέλος, ως κορονίδα των ιδιωτικοποιήσεων, ας ιδιωτικοποιήσουμε τα κράτη, ας παραδώσουμε την εκμετάλλευσή τους για μια φορά σε ιδιωτικές εταιρείες μέσω διεθνών διαγωνισμών. Εκεί βρίσκεται η σωτηρία του κόσμου. Και μιας και το συζητάμε, ας ιδιωτικοποιήσουμε στο φινάλε και την πουτάνα τη μάνα σας που σας γέννησε.